2013 έγραψε αυτό το έργο Φέλιξ Εστέρ. Πέρυσι βρέθηκε, το μετέφρασε η Κατερίνα Χριστοδούλου και μου το έστειλε. Και όταν το διάβασα, το πρώτο που σκέφτηκα είναι ότι αυτό το έργο πρέπει να ανέβει οπωσδήποτε στην χώρα μας. Είναι τόσο σύγχρονο, τόσο επίκαιρο, δυστυχώς. Και απευθύνθηκα στον αγαπημένο Μπάμπη Χατζηδάκη, αυτό το ρόλο του άρεσε το κείμενο. Είπε κατευθείαν ναι. Είπε ναι. Και στην αγαπημένη επίσης Άρτεμη Ορφανίδου που επίσης είπε ναι. Όχι κατευθείαν. Υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα από μια κατασκευή που μας βάζει σε διάφορες περίεργες διαδικασίες, ενώ οι άνθρωποι μεταξύ μας να μην έχουμε διαφορές, τελικά για κάποιο λόγο να βρισκόμαστε ένας απέναντι στον άλλον, ενώ θα πρέπει να είμαστε ένας δίπλα και μαζί με τον άλλον. Το πολύ σημαντικό σε αυτή τη συνεργασία, σε αυτή τη συνάντηση, είναι ότι το έχουμε πει και το λέμε πολλές φορές και νομίζω θα συνεχίσουμε να το λέμε. Δουλέψαμε πολύ και δουλέψαμε καλά και συντονισμένα. Πώς εμείς είδαμε το έργο και τι θέλουμε να πούμε μέσα από το έργο κλπ. Κατ' ουσίαν εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι εάν δεν συμφωνούμε με το έργο, είναι άδικο να το κάνουμε το έργο. Πάρα πολύ, όπως είπε και η Άρτεμις πριν, για να μπορέσουμε να το καθαρίσουμε, να δούμε τι θέλει να πει, να δούμε τις μικρές γωνίτσες του. Έχει πολλές μικρές γωνίτσες το έργο αυτό. Έχει πολλά μικρά νοήματα και μεγάλα νοήματα, αλλά πολλά, δεν είναι ένα. Δηλαδή θα το αδικήσουμε εάν πούμε ότι είναι μόνο για τη βία. Ο Πάτσος είναι ένας αστιφύλακας των ΜΑΤ, ο οποίος έρχεται σε μια πορεία σε σύγκρουση με την κόρη του. Το οποίο κάνει του θεάτρου με το κινηματογράφο και τον κάνει εγγενώς, δηλαδή το κάνει γραμμένο. Θα λέγαμε με λίγα λόγια είναι το πώς ο άνθρωπος ο οποίος έχει τη δύναμη να δώσει μια διαταγή, χρησιμοποιεί τη θέση του και τη δύναμη του σωστά ή όχι. Τερατώδες και το καταγγέλει πάρα πολύ ισχυρά το έργο. Και να πούμε πάνω σε αυτό ότι στα βίντεο που τρέχουν στην παράσταση έχουν χρησιμοποιηθεί και διάφορες εικόνες οι οποίες είναι και είναι αληθείς. Και είναι και παντού, δεν είναι μόνο σε διαδηλώσεις και πολιτικές, είναι και στα γήπεδα, είναι... Δυστυχώς δεν έχει ένα σημείο. Έγραφε στα προγράμματά του, με το που άνοιγε και ακόμα νομίζω στο θέατρο τέχνης ισχύει, ανοίγει στο πρώτο φύλλο και γράφει από πίσω κάποια λόγια τα οποία είχε γράψει ο Κούν και λέει «Μόνος ο καθένας από εμάς είναι αδύναμος». Μόνος ο καθένας από εμάς δεν μπορεί να καταφέρει πολλά πράγματα. Όλοι μαζί μπορούμε κάτι να κάνουμε. Ναι, είναι κάτι που είχε απόλυτο δίκιο. Είχε απόλυτο δίκιο. Ότι αυτό το έργο πέρα από όλα τα φιλοσοφικά τα οποία μπορούν να λέμε, ότι τα μηνύματα τα οποία περνάει, είναι άρτια δομημένο. Υπό αυτή την έννοια, ο θεατής ο οποίος θα κάτσει κάτω θα περάσει καλά. Η ψυχή του θα έχει ανάταση. Θα έχει ανάταση. Και αυτό έχει αξία. Δεν έχει αξία να γυρίσουμε να πούμε, ξέρεις, στο περί διαγραμμάτων θα μας πει αυτό το μήνυμα, θα μας πει το άλλο μήνυμα. Καλή, ποιο μήνυμα? Από πίσω θα περάσει το μήνυμα, αν να περάσει. Θα περάσει καλά. Θα έχει η ψυχή του κάθαρση. Θα είναι εντελώς αδιάφορο. Θα ήταν εντελώς αδιάφορο να πούμε, θα σας πούμε το μήνυμα και εκείνο το μήνυμα και το άλλο. Θέατρο. Είναι θέατρο αυτό εδώ. Είμαστε στη σκηνή του. Μπορεί να ανέβω και να αρχίσω και να κάνω τούμπες, μ' αρέσει. Μια κουβέντα που έχουμε κάνει αρκετά συχνά οι τρεις μας, ότι η ανάγκη της εποχής είναι να ξαναγυρίσουμε στην πρωτογενή σημασία του θεάτρου, στο κείμενο καταρχάς, και μετά στην πραγματικότητα του ηθοποιού, στην πραγματικότητα του σκηνοθέτη. Της ψυχής του θεατή. Την αλήθεια μας, την ψυχή μας. Καλή, και ένδοξη να είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.